Καλωσορίσατε και πάλι. Σήμερα εστιάζουμε σε κάτι πολύ πρακτικό νομίζω, μια εφαρμογή, το Swipe Guru. Ναι, καλησπέρα. Μια εφαρμογή που υπόσχεται να μας βοηθήσει με το αιώνιο πρόβλημα των φωτογραφιών στο κινητό. Ακριβώς. Όλοι ξέρουμε αυτό το χάος, διπλότυπα, screenshots που ξεχάσαμε Θολές λήψεις, βίντεο που δεν θυμόμαστε καν. και ο χώρος γεμίζει. Πράγματι. Η πηγή μας λοιπόν, ένα κείμενο που την περιγράφει, μας δίνει τα φώτα της, είναι δωρεάν, έτσι, για Android και iOS. Ναι, δωρεάν. Και η λογική της είναι εξαιρετικά απλή. Ας το δούμε. Πώς ακριβώς λειτουργεί? Λοιπόν, η εφαρμογή σου δείχνει τις φωτογραφίες και τα βίντεο μήνα με τον μήνα. Και εσύ τι κάνεις? Σύρεις με το δάχτυλο. Swipe. Α, το κλασικό swipe. Δεξιά για να την κρατήσεις, υποθέτω. Ακριβώς. Και αριστερά για διαγραφή. Τόσο απλά. Μου θυμίζει λίγο παιχνίδι αυτό, ξέρεις. Κάτι σαν... Ναι, έχει αυτή την αίσθηση του παιχνιδιού, το gamification που λένε. Και ίσως γι' αυτό να πιάνει. Κάνει μια βαρετή δουλειά. Πιο υποφερτή. Ίσως και διασκεδαστική για κάποιους. Κάπως έτσι, μετατρέπει την εκαθάριση σε κάτι γρήγορο, σχεδόν αυτόματο. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, σύμφωνα με την πηγή μας. Α, έχει κι άλλα. Δεν είναι μόνο χειροκίνητο δηλαδή. Όχι ακριβώς, έχει και κάποιες αυτόματες λειτουργίες. Λέει ότι μπορεί να βρει αρχεία του μάλλον δεν τα θέλεις. Όπως... Τις κλασικές θολές φωτογραφίες ή τα άπειρα screenshots που όλοι μαζεύουμε. Περίμενε. Τα βρίσκει μόνη της η εφαρμογή, αυτόματα? Αυτό ισχυρίζεται, ναι, ότι τα εντοπίζει. Ενδιαφέρον. Η πηγή λέει πόσο καλά το κάνει αυτό, πόσο ακριβής είναι. Κοίτα, δεν μπαίνει σε πολλές τεχνικές λεπτομέρειες. Το παρουσιάζει ως έναν τρόπο να σου προτείνει τι να σβήσεις γρήγορα. Κατάλαβα. Δηλαδή, σου λέει, κοίτα, μήπως να διώξεις αυτά και εσύ αποφασίζεις. Ακριβώς. Ο στόχος είναι πάντα ο ίδιος. Να ελευθερωθεί χώρος στο κινητό. Κάτι πολύτιμο. Σαφώς. Και πέρα από το τι υπόσχεται η εφαρμογή, τι λένε αυτοί του τη χρησιμοποιούν, οι χρήστες. Η πηγή αναφέρει πως οι περισσότερες κριτικές είναι θετικές. Ο κόσμος εκτιμά την ευκολία, την ταχύτητα. Λογικό. Κανείς δεν θέλει πολύπλοκα μενού για να σβήσει μερικές φωτογραφίες. Ακριβώς. Θέλουν κάτι γρήγορο. Απλό. Υπάρχουν όμως και παράπονα, γιατί σπάνια είναι όλα τέλεια. Ναι, υπάρχουν. Κάποιοι λένε ότι μπορεί να κολλάει λίγο η εφαρμογή, ειδικά αν έχεις χιλιάδες φωτογραφίες. Μικρές καθυστερήσεις στο swipe. Κατανοητό. Αν ο όγκος είναι μεγάλος. Κάτι άλλο? Επίσης, αναφέρεται ότι στην αρχή μπορεί να σου δείχνει μόνο τις φωτογραφίες του τελευταίου μήνα. Αυτό ίσως είναι λίγο ενοχλητικό αν θες να πας πιο πίσω κατευθείαν. Ναι, είναι μια λεπτομέρεια που καλό είναι να την ξέρει κανείς. Δεν ακυρώνει την εφαρμογή, αλλά υπάρχει σαν παρατήρηση. Εντάξει. Και φαντάζομαι η πηγή φύγει και το θέμα του απορρίτου, σωστά, με πρόσβαση στις φωτογραφίες. Οπωσδήποτε. Κλασικό θέμα. Λοιπόν, η εφαρμογή δηλώνει καθαρά ότι δεν μαζεύει ούτε μοιράζεται δεδομένα χρηστών. Αυτό ακούγεται καλό. Πολύ καλό βασικά. Είναι καθυσιαστικό, ναι. Αλλά... Πάντα υπάρχει ένα αλλά. Ναι. Η πηγή σωστά λέει, διαβάστε την πολιτική απορρίτου. Πάντα. Ειδικά όταν δίνεις πρόσβαση σε όλη σου τη βιβλιοθήκη φωτογραφιών. Μπορεί να έχεις ευαίσθητα πράγματα εκεί μέσα. Ακριβώς. Είναι η κλασική συζήτηση για τις δωρεάν εφαρμογές. Η ευκολία με τι αντάλλαγμα έρχεται. Ακόμα και αν δεν τα χρησιμοποιούν κακόβουλα, η πρόσβαση υπάρχει. Η εμπιστοσύνη είναι το παν εδώ. Μάλιστα. Άρα, για να συνοψίσουμε τι μας λέει η πηγή, το Swipe Guru είναι ένα εργαλείο δωρεάν, γρήγορο, εύκολο. Με μια παιχνιδιάρικη λογική που κάνει τη δουλειά του. Βοηθάει να καθαρίσεις το κινητό. Με κάποιες μικρές αναφερόμενες ατέλειες βέβαια και το διαχρονικό ερώτημα του απορρίτου να υπάρχει στο πίσω μέρος του μυαλού. Αυτή είναι η εικόνα, ναι. Μια πρακτική λύση σε ένα πολύ συνηθισμένο καθημερινό πρόβλημα. Και κλείνοντας, μια σκέψη που μου γεννήθηκε από όλη αυτή την ανάλυση είναι ωραία η ευκολία του σβήσε με ένα swipe. Πολύ βολικό. Όντως, καθαρίζεις γρήγορα. Αλλά μήπως αυτή η ευκολία μας κάνει να βλέπουμε τις ψηφιακές μας αναμνήσεις κάπως επιπόλαια. Τι εννοείς? Εννοώ, από τη μία τραβάμε συνεχώς φωτογραφίες, καταγράφουμε τα πάντα και από την άλλη δυσκολευόμαστε να τις οργανώσουμε ή απλά πατάμε σβήσε μαζικά. Ενδιαφέρουσα σκέψη.
Λες δηλαδή ότι η ευκολία της διαγραφής ίσως καλύπτει μια προθυμία να ασχοληθούμε ουσιαστικά με το τι κρατάμε? Κάτι τέτοιο, ναι. Μήπως απλά αποφεύγουμε να σκεφτούμε τι σημαίνουν αυτές οι αναμνήσεις, απλώς καθαρίζοντας τον χώρο? Ένα ερώτημα μένει στον αέρα.